Κέρκυρα το όνομά σου. Μέχρι τη σκάλα του ουρανού φτάνουν τα βήματά σου. Στη Γλυφάδα στο Μπαρμπάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάντι. Μια βαρκούλα με κουνιά θα μας πάει στη δασιά. Στη Γλυφάδα στο Μπαρμπάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάντι. Μια βαρκούλα με κουνιά θα μας πάει στη δασιά. Κέρκυρα το όνομά σου. Σε κάθε ακρογιάλι σου, στα γαργαρά νερά σου. Στο νησάκι, στο γυμάρι, πρώτο βγαίνει το φεγγάρι. Στο Κασιόπι στα στενά θα σηκώσουμε πανιά. Στο νησάκι, στο γυμάρι, πρώτο βγαίνει το φεγγάρι. Στο Κασιόπι στα στενά θα σηκώσουμε πανιά. Κέρκυρα το όνομά σου. Μοιάζουνε με παράδεισο τα βράδια τα δικά σου. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σιρτάκι. Και στο πόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σιρτάκι. Και στο πόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό.
είμαστε τώρα στην εκκλησία του Αγίου Ταξιάρχη, βρισκόμαστε πάντα στο χωριό Χρυνό, έτσι. Και πρέπει να επισκεφτούμε και την εκκλησία του Αγίου Ταξιάρχη των Ταξιαρχών. Ναι, είμαστε στο ψηλότερο σημείο του χωριού, στη συνοικία Μπαλάτικα, έτσι. Ναι. Και ακριβώς. Πάμε για ένα εξίσου σημαντικό μνημείο, θα λέγαμε. Οπωσδήποτε. Πάμε λοιπόν, πάμε. Βρισκόμαστε, όπως είπαμε, στο ναό των Ταξιαρχών, στο ψηλότερο σημείο του χωριού. Ένα σημείο που προσφέρει εξαιρετική θέα, μία από τις καλύτερες εικόνες του νησιού. Απίστευτη θέα. Απίστευτη. Να πούμε ότι δυστυχώς σήμερα υπάρχει νοτιάς, υπάρχει λίγο αφρικανική ατμόσφαιρα, σκόνη και κάπου αδική. Και είναι λίγο μουντό το τοπίο, αλλά ο Τάκης ο Τσολιγερόπουλος μας θα φροντίσει. Ναι, θα δείξει αυτά που θα το καθαρίσει. Νομίζω ότι η πρόεδρος του Συλλόγου, η κυρία Ασία Δημέγγελη, θα μας πει δύο λόγια και για το χωριό και για το σημείο που βρισκόμαστε, και μετά μας έχει ο κύριος Νίκος. Είμαστε στο ψηλότερο σημείο του χωριού. Ο χλωμός, ένας παραδοσιακός βυζαντινός οικισμός, δημιουργήθηκε από την ανάγκη των κατοίκων να φύγουν από τα παράλια. Όπως και ο Ρωμακλωμός υπήρχε κάτω στα κορίσια πρώτα. Και λόγω των πειρατών και της λονοσίας αναγκάστηκαν να βρουν σημείο στα ορεινά. Βρήκαν ένα στρατηγικό σημείο. Ο χλωμός είναι χτισμένος ανάμεσα σε δύο χαράδρες και δεν φαίνεται από καμία θάλασσα. Δεν μπορείς να το δεις ούτε από τη θάλασσα του Ιωνίου ούτε από τη θάλασσα της Αδριατικής. Φαίνεται μόνο από την Νότια Κέρκυρα, είναι προσκολλημένος πάνω στο βουνό, είναι πυκνό χτισμένο. Ναι, τα σπίτια είναι πάρα πολύ κοντά, δεν υπάρχουν αυλές. Έχει καντούνια ουσιαστικά για δρόμους. Δεν μπορείς εύκολα να μπεις με το αυτοκίνητο πλέον. Θυμίζει την παλιά πόλη της Κέρκυρας. Ναι, θυμίζει την παλιά πόλη της Κέρκυρας, και με την δημιουργία και της πλακόστρωσης έχει αναδειχθεί αρκετά η αρχιτεκτονική του και ο όμορφος τρόπος τον οποίο έχει τοποθετηθεί το πολίσμα στο βουνό. Είναι κηρυγμένος παραδοσιακός οικισμός. Ναι, είναι στους 200 παραδοσιακούς οικισμούς της Ελλάδας, στο ΦΕΚ αναγνωρισμένος. Είμαστε το χωριό, το μοναδικό στην Κέρκυρα, όπου η περιοχή μας καταλαμβάνει κατά μήκος το νησί, κατά πλάτος μάλλον, συγγνώμη. Είμαστε στο πιο στενό σημείο του νησιού και έχουμε πρόσβαση και στις δύο θάλασσες, και στο Ιόνιο και στην Αδριατική. Όπως θα δείτε από εδώ πάνω, έχουμε ορατότητα 60 μοίρες, να μην το πω, 300 μοίρες θα το πω. Βλέπουμε από το νησάκι Μπαρμπάτη, Άγιου 40, Ερβανία, την πόλη, Μπενίτσες, Μωραΐτη, κατά πάντα. Και νότια ποιος εκεί την που ιστορία, βλέπουμε στη σειρά. Θα σας το πάω με τη σειρά. Απέναντι βλέπουμε την υπηρετική χώρα, την Ιγουμενίτσα. Η Νότια Κέρκυρα είμαστε στο πιο ψηλό σημείο, το τελευταίο μάλλον ψηλό σημείο, και έχουμε την Νότια Κέρκυρα flat στα πόδια μας. Οι οικισμοί ακριβώς απέναντι στο λόφο είναι οι Κορακάδες, είναι το βουνό το χωριό που κατέρεε. Βλέπουμε την Παναγία, την Αντιπολιώτισσα. Ναι, και έχουν μεταφερθεί στου Πετρητή. Μπροστά χαμηλά είναι οι Κουσπάδες και τα Βασιλάτικα, και μπροστά οι Κουσπάδες. Το λιμανάκι είναι το Μπούκαρι. Πίσω είναι οι αλικές που φαίνονται της Λευκήμης. Όλη η Λευκήμη, το περιβόλι, και από την άλλη πλευρά θα δούμε Αργυράδες, Μαραθιά, Βιταλάδες. Όλη η Νότια Κέρκυρα. Και Παξούς. Η Παξή. Και σε πολύ πολύ καλή μέρα και η Λευκάδα. Μας αδικεί σήμερα η μέρα. Πολύ. Το τοπίο είναι γνωστό, οπότε ο κόσμος το γνωρίζει. Έχει μια πανοραμική άποψη γενικά της Νότιας Κέρκυρας όλης από εδώ. Και αυτό εκμεταλλεύτηκε και η πυροσβεστική και το έχετε εντάξει στα 4 πυροφυλάκια που έχει στην Κέρκυρα. Σε συνεργασία λοιπόν με την πυροσβεστική και την Κερκυραιών Πρωτοβουλία, ο πολιτιστικός μας σύλλογος, του οποίου έχω την τιμή να προεδρεύω, από πέρσι έχει ξεκινήσει να συμμετέχει σε μια δράση που λέγεται πυροπροστασία, και έχουμε εδώ εθελοντές κάθε μεσημέρι από τις 3 μέχρι τις 7 της Ιούλιο, Αύγουστο και αρχές Σεπτέμβρη, που είναι οι κρίσιμες σκοπούς, εθελοντές σκοπούς που κάθονται εδώ 4 ώρες την ημέρα και προσέχουν ανά πάσα στιγμή. Επικοινωνούμε την πυροσβεστική αν δουν κάπου καπνό. Ευτυχώς για μας, πέρσι 27 Αυγούστου με 11 αμποφόρα αέρα σώσαμε το χωριό μας, μας βάλανε φωτιά από εκεί πάνω. Ευτυχώς που υπήρχε ο εθελοντής. Και κάτι ύποπτο. Ναι, σαφώς. Καταμετράμε αυτοκίνητα παράξενα που περνάνε, πινακίδες, καταγράφουμε. Σε συνεργασία με την πυροσβεστική, και τώρα θα ξεκινήσουμε 20 Ιουλίου, μας είπαν φέτος. 20 Ιουλίου, αργά. Ναι, όχι, πέρσι ήταν Αύγουστο και Σεπτέμβρη μόνο.
Έτσι, Από 40 μέρες μας το πάνε 60. Γιατί το λέω, γιατί θα έχουμε ένα όψιμο καλοκαίρι. Ναι. Και πάρα πολύ. Απλά οι επικίνδυνες μέρες είναι του Αυγούστου που είναι και το Μαΐστρο μαζί. Ναι. Για να πούμε ότι η εκπομπή γίνεται το Μάιο. Έγινε το Μάιο, ναι. Και θα προβληθεί. Θα δούμε. Κύριε Νίκο, πείτε μας δύο λόγια για αυτό το ιστορικό ναό μνημείο, ο οποίος η φήμη, η παράδοση, η προφορική λέει ότι κτίστηκε πάνω στο ναό, προγενέστερο αρχαιολογικό ναό του Απόλλωνα. Έχουμε στοιχεία που να επιβεβαιώνουν αυτή την παράδοση, την προφορική? Στοιχεία δεν έχουμε. Από ό,τι λέει η παράδοση και οι παγιοί μεταφέρουν από στόμα σε αυτή, είναι ότι φυσικά ο ναός των Ταξιαρχών πίσω μας είναι σε μια περίοπτη θέση, οπότε και πριν από το ναό το χριστιανικό λένε ότι χτίστηκε πάνω σε ερείπια του ναού του Απόλλωνα. Ακριβώς εκεί που βρίσκεται η κάμερα, τώρα λίγο πιο πίσω, 2 μέτρα αριστερά και πίσω, όταν ρίχναν το τσιμέντο εδώ στην περιοχή μου, ένα μικρό παιδί, και έχει προχριστιανικούς τάφους. Λοιπόν, από ό,τι θυμάμαι, ακριβώς πίσω από την κάμερα 1 μέτρο αριστερά, υπάρχει ακόμα προχριστιανικός τάφος. Κάτω από το τσιμέντο και από τα πλακάκια, χώσαμε, θάψαμε εκείνη την εποχή έναν νεκρό με κεφάλι προς την Ανατολή, αλλά δεν ήταν ιερέας, ήταν πολύ μικρό σώμα και ήταν 1 ή 2 ή 3. Πίσω μας, πίσω από την εκκλησία, από το ναό, όταν φτιάχνουμε τα τσιμέντα από την άλλη μεριά, θάψαμε, εγώ και η τασούρα του Μπόκα του Μαλή, ένα τεράστιο κόκαλο ανθρικό από γόνατο μέχρι τον μυρό, το οποίο πρέπει να ήταν το λιγότερο 90 εκατοστά. Δηλαδή πρέπει να ήταν γίγαντες. Γίγαντες, κατοικήσανε γίγαντες. Πρέπει να κατοικήσουν. Είχε τόσο πολύ ωραία και περίοπτη θέση που οπωσδήποτε και οι πρώτοι κάτοικοι πριν από τον χριστιανισμό θα το διαλέξουν αυτό το όμορφο μέρος εδώ για να κάνουν ή θυσιαστήριο ή ταφείο ή το ναό τους. Περισσότερο θυσιαστήριο, γιατί εκείνη την εποχή ασχολούνται με τις θυσίες. Ναι. Έτσι. Φτιάχνανε βωμούς αφιερωμένους σε κάποιο θεό και θυσιάζανε. Ακριβώς. Ναι. Ό,τι ήταν. Ό,τι πιστεύανε εκείνη την εποχή. Λίγο πιο κάτω από το ναό, αυτοί που χτίζαν τα σπίτια στη σειρά ανακαλύψανε συρταρωτούς τάφους που ήταν νεκροί μέσα, συρταρωτοί όπως είναι οι μοντέρνοι τάφοι στην Ισπανία σήμερα που τους φέρνουν συρταρωτούς και δεν σκάβουν. Και βρήκανε οι οποίοι ανάγονται σε ποια εποχή? Εποχή θα είναι ρωμαϊκή εποχή. Πριν από 1000 χρόνια. Πριν από 1000 χρόνια. Να συμπληρώσουμε για τον ναό βέβαια ότι καλά είναι και τα αρχαιολογικά ευρήματα τα οποία ίσως από τη στιγμή που δεν υπάρχουν και έχουν θαυτεί, ας αφήσουμε την αρχαιολογία του μέλλοντος να τα ξαναανακαλύψει και να βγάλει πιο εμπεριστατωμένα συμπεράσματα. Να πούμε ότι ο ναός εγγράφος απαντάται από το 1566, αλλά υπάρχουν τυπογραφίες οι οποίες ανάγονται στο 14ο αιώνα. Ακριβώς είναι στο πρόναο και αριστερά από το ναό έχει ένα άλλο πιο μικρό ναΐσκο, όπου μέσα είναι θαμμένος και ένας παπάς, ο Πορφύριος ο Μιχαλάς. Στην πάνω πλατεία του χωριού μας. Παλαιότερα το λέγαμε πάμε στον πάνω φόρο. Υπάρχει και ο κάτω φόρος και ο πάνω φόρος. Τώρα βρισκόμαστε στον πάνω φόρο. Στο σημείο εδώ πέρα που βρισκόμαστε τώρα, βρισκόμαστε στην αυλή και στο καφενείο το παραδοσιακό του Κώστα του Μέριανου,
που φτιάχνει παραδοσιακό καφέ και έχει και παντοβολείο. Και πίνουν και τον καφέ, φτηνώνει. Να πούμε όμως ωστόσο ότι είναι μια ολάνθιστη αυλή, με πάρα πολλά λουλούδια, μαγεί. Βοτανικός κήπος. Ναι, ένας κήπος ακριβώς όπως το είπες, ναι, και αυτό οφείλεται βέβαια στην φίλη μας εδώ, την κυρία Σπυριδούλα, η οποία έχει αγάπη για αυτό το υλίο των λουλουδιών. Πολύ, μου αρέσουν πολύ. Σας αρέσουν πάρα πολύ. Πάρα πολύ, ναι. Φαίνεται, τα αγαπάτε και σας αγαπάνε. Ναι. Και σας αγαπάνε διότι βλέπω και φουτώνουν, ξέρεις... Ξεφυτρώνουν από παντού. Ναι, από παντού, πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, ναι, παντού υπάρχει. Ο πόντζος γεμάτος. Μ' αρέσουν πολύ τα λουλούδια. Εμένα είναι η ζωή μου με τα λουλούδια. Και κάνω ό,τι μπορώ. Θέλω να αναφερθώ ότι το χωριό μας είναι ένα παραδοσιακό χωριό, όπως έχουμε αναφερθεί πάρα πολλές φορές, με πάρα πολλούς επισκέπτες. Έχει πρόσβαση από 3 σημεία, από τη Λίνια, από τον παραλιακό δρόμο από τα Κοτσάκια και από τον παραλιακό δρόμο Μεσογείο, Σπήλαιο και Άγιο Δημήτριο. Πάρα πολλοί επισκέπτες καθημερινά έρχονται στο Κλωμό. Για την ωραία θέα που έχει, όπως είδατε και σε ταξιάρχια πάνω. Γενικά σε όλα τα σημεία υπάρχει η ωραία θέα. Υπάρχουν 3 μαγαζιά, εστιατόρια και καφέ, τα οποία ο κάθε επισκέπτης διαλέγει και πάει να πιει το καφέ του ή να φάει. Τι άλλο μπορεί ένας ξένος επισκέπτης να χαρεί, να απολαύσει εδώ στο χωριό του Κλωμού? Τι θα του κάνει εντύπωση? Εκτός από τη θέα, Τα σοκάκια. Τα παραδοσιακά σπίτια. Τα σοκάκια, τα παραδοσιακά σπίτια, με τις φανέστρες τις παραδοσιακές ιστότες, φανέστρες προτζέ, τα παράθυρα, αυτά τα παλιά. Αρχιτεκτονική ακριβώς. Εγώ έχω παρατηρήσει και το άλλο, δεν ξέρω αν το είδες εσύ Μάκη, σε κάποια σημεία ή μάλλον στα περισσότερα σημεία του χωριού υπάρχουν παγκάκια. Αυτό νομίζω ότι ο κύριος Πρόεδρος είναι κατάλληλος να μας πει. Ακριβώς έτσι όπως το λέτε. Το παρατήρησα. Ακριβώς όπως το λέτε. Και μπράβο σας. Οι πρώοι καθοστηριακοί δήμοι φροντίσανε να βάλουν και τα παγκάκια αυτά και στις εκκλησίες μέσα και στους χώρους εδώ πέρα τους συναντήσεις. Για τους επισκέπτες, οπότε να ξεκουράζουν. Να ξεκουράζουν. Και να απολαμβάνουν. Οι χωριανοί εδώ, οι ίδιοι, κάτι γέροι, κάτι αυτά που είναι να κάθονται και λίγο γέροι και λίγο αυτοί όλοι. Πώς περνάτε εδώ την ώρα σας, Πρόεδρε, πώς περνάτε, για πείτε μας. Εγώ βασικά. Ωραία, ωραία, σας αρέσουν. Για πείτε μας. Βασικά, κοιτάξτε να δείτε. Εγώ ήμουν ανταλικές 40 χρόνια. Και έτρεχα με 100 χιλιόμετρα την ώρα 120. Δεν μπορούσα να κάτσω. Και γι' αυτό ασχολούμαι 8 χρόνια τώρα, με 12 χρόνια, 14 με την πολιτική. Τα 2 τελευταία χρόνια, 2 τελευταίες τετραετίες, έχω εκλεγεί πρόεδρος. Τοπική αυτοδιοίκηση. Έτσι. Και μ' αρέσει να ασχολούμαι με τα κοινά. Θέλω να προσφέρω, αν δυνατόν όσο μπορώ καλύτερα. Όμως ο Καποδιστριακός Δήμος, μας τελείωσε. Ο Δήμος, ο καινούριος, ο Καλλικράτης, δεν έχει περιθώρια για οικονομική ενίσχυση. Οπότε και εμείς προσπαθούμε με τα χέρια μας και με βοήθεια στον κατοίκο να κάνουμε κάποια πράγματα. Έφεραν κάποια. Κάποια πράγματα, καθαριότητες και ό,τι μπορούμε. Είναι πολύ λίγα τα χρήματα που μας δίνει ο Δήμος της Κέρκυρας. Σε ένα χωριό που μας δίνει 4.000 το χρόνο, πάγια. Τι να κάνουμε, τους καθαρισμούς, τα χόρτα, το χωριό μέσα. Φέτος στο χωριό, όπως ξέρουν και πέρα οι κάτοικοι εδώ πέρα παρέσατε, το έχουμε καθαρίσει, το έχουμε κάνει σύγχρονο. Δηλαδή, ασφίξαμε όλο το χωριό. Και με χρήματα του Δήμου και με παρουσίες των κατοίκων εδώ πέρα, με βοήθειες. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Και θέλω να τραβήξουμε και τον επισκέπτη να έρχεται στο Κλωμό, που είναι ένα παραδοσιακό χωριό, και να το έχουμε κι εμείς καθαρό. Δηλαδή από την πλευρά δική μας να είναι καθαρό. Δηλαδή φροντίζουμε να είναι πάντα καθαρό. Πρόεδρε, μπορείτε όμως τελευταία να προσελκύσετε και τον τουρισμό, ο οποίος είναι ο περιπατητικός ο λεγόμενος. Θα μας πείτε λίγο κάτι έχετε δημιουργήσει, κάτι έχετε ανοίξει, να μας πείτε λίγο. Θα αναφερθώ. Πιο παλιά, πολλά χρόνια, θα μιλήσω πριν 45 χρόνια, υπήρχαν πολλά μονοπάτια και από τη Λίνια προς το Κλωμό και γενικά. Ένα μονοπάτι που έχει μείνει τώρα παραδοσιακό είναι το μονοπάτι από την πλατεία εδώ πέρα που είμαστε. Περνάει κάτω από το αρχή την οικία, το αρχοντικό και βγαίνει Κουσπάδες και από εκεί Πετρετή, Βούκαρη. Λοιπόν, οπότε μόλις τελειώσουμε εδώ πέρα, μπορούμε να πάμε να δείτε. Το έχουμε φτιάξει φέτος, το έχουμε καθαρίσει, το έχουμε κλείσει. Πότε άνοιξε αυτό για πρώτη φορά? Για πρώτη φορά. Πίσω μετά και κλείσει, έτσι. Όχι, κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο το κρατάγα τα ανοιχτό. Με πρωτοπορτικά, καθαρίζουμε τα χόρτα και μετά τα. Φέτος όμως κάνουμε κάποιες διαπλατήσεις. Και σε πόση ώρα πάει κάποιος από εδώ στους Κουσπάδες? Να πούμε για καμιά ώριτσα. Μια ώριτσα. Δική μου εκτίμηση.
Εκεί με μπορεί να και λιγότερο, μπορεί να και λίγο παραπάνω. Δεν τρέχουν οι άνθρωποι. Εξαρτάται από τα πόδια. Υπάρχει σε ένα σημείο στο τέλος που έχουμε κάνει τις εργασίες, γύρω στα 80 με 100 μέτρα, να κάνουμε ένα καθαρισμό ακόμη. Δηλαδή στο κομμάτι αυτό. Οπότε να πηγαίνει άνετα ο επισκέπτης, ο τουρίστας, να πηγαίνει προς τον προορισμό αυτό που θα έχει επιλέξει. Κατερίνα, νομίζω ότι ο κύριος Νίκος εδώ έχει κάποια στοιχεία τα οποία θα μας εντυπωσιάσουν. Α, ναι, τι στοιχεία είναι? Αφορούν τη δραστηριότητα, την οικονομική, την αγροτική και την εμπορική. Α, να το ακούσουμε, πολύ ενδιαφέρον. Νίκος, θα πούμε. Από ό,τι έχω καταγράψει, οι κάτοικοι του Χλωμού ασχοληθήκαν αρχικά με την βαλανιδοσυλλογή, με τα βαλανίδια, με τα βαλανίδια, παλιά πιο πανάρχια. Μετά πέρασαν στη γεωργία, κτηνοτροφία, αμπέλια, ελιές και εσπρεοειδή. Πολλά από αυτά τα διατηρούν ακόμα. Τα έθιμα του χωριού ήταν τα κάλαντα και οι γιορτές των Χριστουγέννων, του Αγίου Βασιλείου, της Πρωτοχρονιάς και των Φώτων, οι απόκριες, τα καρναβάλια, τα περίφημα καρναβάλια του Χλωμού, πανηγύρια. Το πρώτο που άνοιγε το πανηγύρι ήταν τη Μια Παρασκευή που λέμε, η Παρασκευή Διακίνησίμου μετά από το Πάσχα, και είχαμε το άλλο παραδοσιακό πανηγύρι που είναι στην Οδηγήτρια της 23 του Αυγούστου κάτω στον κάμπο στην Παναγία των Κορισίων. Είχαμε επίσης και τα κάλαντα της Μεγάλης Εβδομάδας, τα οποία έχουν σβήσει. Επίσης και τα κάλαντα τα πασχαλινά, τα οποία τραγουδούσαν οι παλιοί το βράδυ της Αναστάσιμης της Λαμπρής. Στο Χλωμό υπήρχαν πριν από αρκετά χρόνια καφενεία και κρασοπουλιά και μπακάλικα, 9 στο χωριό, το συγκεκριμένο που είμαστε τώρα, 2 στην περιοχή του Γιαλού, Ψαρά, Κοτσάκια, 2 στη Λίνια, στην περιοχή των Κορισίων, 2 φούρνοι, 2 μαρκαντικά που πουλούσαν ρούχα και κλωστές και πράγματα. Υπήρχαν 4 τσαγκάρικα, 4 κουρία, 2 θεατρική θίαση, ο Μορφωτικός Ψυχαγωγικός Σύλλογος Χλωμού, ανεγνωρισμένος από το κράτος, με καταστατικό, και το Εθνικό. Δεύτερος, δηλαδή είχαμε κάθε εβδομάδα σχεδόν θέατρο, μέχρι τη δεκαετία του 60. Μέχρι τη δεκαετία του 60. Είχαμε το πρώτο σύστημα προσκόπων με Λυκόπουλα το 1955 στο Χλωμό και είχαμε και φιλαρμονική το 1956. Πότε σταμάτησε τη λειτουργία της? Σταμάτησε μετά από 3 χρόνια γιατί δεν υπήρχε βοήθεια από πουθενά και δεν μπορούσαμε να πληρώνουμε ούτε καν το δάσκαλο. Είχαμε μόνο 2-3 όργανα που μας μάθαινε φωνητικός ορφές και τίποτα παραπάνω. Επίσης είχε αλευρόμυλο, ένα μηχανικό αλευρόμυλο. Υπήρχε 5 μηχανικά ελεουργεία. Με το πρώτο ήταν κρατικό που έγινε το ελεουργείο που λέμε πέρα στην αρχή του χωριού. Είχε 2 λατονιέρικα μέχρι το 1960. Λατονιέρικα? Ναι. Είχε 17 ιδιωτικά γιοτρίδια. Αυτά που βάλουν το λάδι μέσα. Τα βαρέλια που βάλουν το λάδι, τα λέγανε λατόνια. Α, και τα λέγανε λατόνια. Ασχολούνται με τη λαμαρίνα, το λατόνια. Τώρα είναι τα χαρβαλιζέ. Τώρα είχε περίπου 4 βοηδοαλέτρια, είχε περίπου 17 άλογο-μουλαρό αλέτρια που οργώναν τη γη. Είχε... Μιλάμε τώρα για τη γη στην περιοχή της Κορισίων περίπου. Κορισίων. Και όπου υπήρχε χωράφι και στα υψόμετρα. Τα θέματα των χλωμιατών κυρίως προς τα πού είναι, προς την Κορισίων δεν είναι? Είναι και από τις 2 θάλασσες. Εμείς είμαστε το μοναδικό χωριό που έχει 2 θάλασσες. Έχει τον κόλπο της Κέρκυρας και έχει και το Ιόνιο από την άλλη μεριά. Έχει αρκετή γη με 85.000 λίρες ελαιόδεντρα, με αρκετό κάμπο και αρκετά χωράφια και χορτολίβαδα και καλλιεργήσιμες ελιές και πρανή με αμπελώνες. Είχε επίσης ένα λεωφορείο, ένα ταξί. Συγγνώμη, το λεωφορείο ήταν ιδιόκτητα, ναι, της οικογένειας Μπαλί. Πρώτα του Σταμελιού του Μπαλί και μετά του Αρσένη Μπαλί. Το λέγανε Λουτσίντα τότε. Ένα ταξί, δεκαετία του 50. Ναι, ένα ταξί του Γρηγόρη του Μαρκάτη, 5 φορτηγά, εξού ένα μεγάλο που έκανε μεγάλα ταξίδια του κ. Καλασπέρατη που είναι απέναντί σας, 3 σούστες, 1 λύσα, 5 φορτηγά καΐκια με πανιά και μηχανές.
Αυτά τα φορτηγά καΐκια εμπορευόταν στάρια. Αυτά εσώσαν το νησί και το χλωμό περίπου τον πόλεμο του 1940. Όταν οι Ιταλοί κάμαν αποκλεισμό, θέλανε να σκοτώσουν τον κόσμο χωρίς να χαλάσουν σφαίρες. Επομένως, το πιο εύκολο πράγμα ήταν να στερήσουν την τροφή. Δεν υπήρχε στάρι, τα κατασχέσαν όλα. Στάρι, αλάδια, κρασιά, πατάτες και ο κόσμος πέθανε τις πείνες. Και δεν χρειάζεται να σκοτώσουμε μια σφαίρα που κόστιζε λεφτά στην Ιταλία. Λοιπόν, τα καΐκια τι κάμανε, παίρναν από εδώ λάδι μέσα σε ασκή, σε δέρμα από κατσίκες. Σε ασκή, ασκούς τα λέγανε, τα παίρνουν στην Ήπειρο και από εκεί φέρνουν λαθρέα από τους Τούρκους αγάδες που ακόμα ήταν μέχρι το 1950 στην Οικουμενίτσα, φέρνανε στάρια, γεννήματα, πράγματα, κάνα λαθρέο μοσχαράκι, τίποτα γύλες, τίποτα αρνιά και σφάζανε και τρώγανε και σώσαν τον τόπο αυτά τα 5 καΐκια μέχρι τον πόλεμο, μέχρι το 1949. Είπατε προηγουμένως αναφερθήκατε σε Λύσα. Η Λύσα ήταν ένα κάρο, ενώ τα κάρα γύριζε μαζί το άλογο, στη Λύσα γύριζε το άλογο και έκανε στροφή, είχε έναν άξονα στην ακριβώς τα δύο, στις στάγες και γύριζε πιο εύκολα η Λύσα από το κάρο. Είχε 5 αλλά ήταν για πολλά βάρη. Δεν είναι όπως είναι τώρα η άμαξα, πώς είναι οι άμαξες τώρα, το κάρο ήταν όπως είναι η άμαξα. Είναι για μεγάλα βάρη. Αλλά η Λύσα ήταν στενομάτι. Ήταν για βάρη από αλεσικές, αλικάρια με 4 ρόδες. Με 4 ρόδες. Και γύριζε έτσι το άλογο για να γυρίσει. Δεν μπορούσε. Ενώ με τη σούστα γύριζε κατευθείαν. Εκεί γύριζε το άλογο για να γυρίσει. Μετά πέσαμε στην εξέλιξη, ήρθε ο τουρισμός για καλό ή για κακό. Ο κόσμος αναπτύχθηκε καλύτερα, γνωρίσαμε την εποχή της μετανάστευσης που φύγανε οι πιο πολλοί για Γερμανία, για Αυστραλίες, για Βραζιλία, για εδώ και εκεί. Μετά ήρθαν τα καράγια, μας χωρίσαν αρκετό κόσμο σαν ναυτικούς. Ήρθε ο τουρισμός, ο οποίος έχει μπλέξει σχεδόν όλος ο κόσμος και κάθε οικογένεια έχει κάποιον άνθρωπο που ασχολείται με τον τουρισμό. Δωμάτια, πράγματα, μαγαζιά, επιχειρήσεις και μας έφαγε εξέλιξη με την καλή και με την άσχημη της έννοια. Μας έφαγε, αλλά ακόμα περνάμε καλά. Είμαστε λίγο απομονωμένοι από κεντρικούς δρόμους και αυτό είναι και για καλό και για κακό. Δεν έχουμε άμεση πρόσβαση, αλλά έχουμε μια ησυχία. Που βασιλεύει μια πολύ ωραία ησυχία για ρομαντικούς, για ανθρώπους που λατρεύουν τη φύση. Είναι ένα υπέροχο μέρος ο χλωμός που μπορεί να το επισκεφτεί άνετα. Οπωσδήποτε, συμφωνώ. Ξένοι, καλώς ήρθατε. Γελάτε και να έρχεστε. Και από εδώ, Πρόεδρε, ξεκινάει το μονοπάτι για Ξεκινάει το μονοπάτι, το περιπατικό μονοπάτι και από εδώ πηγαίνει και βγαίνει στις Κουσπάδες. Μετά από τις Κουσπάδες επιλέγει ο επισκέπτης, συνεχίζει και πάει. Αντέχει να περπατήσει πολύ. Μία ώρα διαδρομή είναι, αντέχει. Μέχρι Κουσπάδες είναι, αλλά μετά. Μετά Μερικές ώρες υπάρχουν ακόμα. παραλίες και δεξιά και αριστερά. Δεξιά είναι η παραλία και αριστερά είναι η άλλη παραλία του Τσιμπούκαρης. Υπάρχει σηματοδότηση, έτσι, τα γνωστά σημάδια που έχουν τα μονοπάτια. Για επαναλάβετε. Σηματοδότηση, λέω, με τα γνωστά σημάδια των μονοπατιών. Κοιτάξτε, για να μην χαθεί κάποιος. Εμείς σαν κοινότητα έχουμε βάλει κάποιες πινακίδες, όπως αναφερόμαστε και στη δεύτερη πινακίδα που είναι εδώ πάνω και δείχνει στον επισκέπτη που θα πάει. Ναι, λοιπόν, θα σας πάω παρακάτω που φέτος κάναμε κάποιες εργασίες τις οποίες το μονοπάτι είναι ολοκάθαρο, τουλάχιστον για 500 μέτρα. Ήταν το μονοπάτι που παλιά επικοινωνούσαν οι κάτοικοι των δύο χωριών. Το δύο χωριών. Κορακάδες, Κουσπάδες, Βασιλάτικα. Και από εδώ αρχίζει να φαίνεται η θέα, έτσι. Πάμε Βλέπω πιο κοντά στο Κουσπάδες. Πιο κοντά. Ναι. Βλέπω στο σημείο που είμαστε, Πρόεδρε,
ότι διακρίνεται πολύ καλά, πολύ καθαρά. Ο Άγιος Νικόλαος των Λουβράδων είναι η εκκλησία που έχει απομείνει από το παλιό χωριό των Λουβράδων, το οποίο ήταν μεταξύ Κλωμού και Κουσπάδων. Είναι ένα χωριό το οποίο με βάση τις πηγές που έχουν διασωθεί δεν υφίσταται από το 16ο αιώνα, από τα τέλη του 16ου αιώνα. Έχει απομείνει το τοπονύμιο Λουβράδες, γνωστό σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Σωστά. Έχει μείνει ο Άγιος Νικόλαος, ο οποίος οριοθετεί την περιοχή που βρισκόταν κάποτε αυτό το χωριό. Φυσικά δεν έχει απομείνει τίποτα από το παλιό χωριό μετά από 4 αιώνες. Να πούμε ότι το σημερινό επώνυμο Λούβρος είναι από τους κατοίκους του παλιού χωριού Λουβράδες, έτσι. Είχαν καταγωγή αυτήν εδώ την περιοχή. Και όποιος θέλει να έρθει εδώ στο Κλωμό να περπατήσει, υπάρχει το μονοπάτι που περνάει από το παλιό χωριό των Λουβράδων, πάει Κουσπάδες κτλ. της κοινότητας Κλωμού μας φανέρωσε και μια άλλη ιδιότητα που έχει. Βρισκόμαστε λοιπόν στην αποθήκη του πατρικού του σπιτιού, στην Κάβα, έτσι, όπου βλέπουμε πολλά κρασιά, μπουκάλια, βαρέλια. Θα μας πείτε δύο λόγια, Πρόεδρε, για τη δεύτερη ιδιότητά σας. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να ασχολούμαι και με τα κρασιά. Διότι ασχολείται ο πατέρας μου. Εδώ πέρα, σε αυτό το σπίτι εδώ πέρα, ο πατέρας μου το είχε γεμάτο βαρέλια. Βαρέλια με μεγάλες πόρτες. Και ερχόταν εδώ πέρα οι χωριανοί, είχε ένα τραπέζι εκεί πέρα και πήγαν τις κούπες του. Πουλάγε δηλαδή κούπα-κούπα και μπουκάλια-μπουκάλια. Πέρα από εκεί, πουλάγε και στα εστιατόρια στην Κέρκυρα την εποχή. Έκανε τα καλύτερα κρασιά που υπήρχαν, γιατί ήταν πάντα από βουνό. Και μόλις εγώ τελείωσα το επάγγελμά μου και έγινα συνταξιούχος, ασχολήθηκα να φτιάχνω κρασιά. Φτιάχνω τα καλύτερα κρασιά από το 4 μέχρι και το 2013. Κάθε χρόνο αλλάζω ποιότητες και αλλάζω χρώματα και σε όσους έχω δώσει έχουν ενθουσιαστεί. Κάποιοι διάσημοι που να έχουν πει το κρασί σας. Κάποιοι διάσημοι που έχουν πει το κρασί μας είναι και ένας ο Καραμάνης ο Κώστας τον Νοέμβριο μήνα. Τώρα το φιλοξενήσαμε κάπου βρεθήκαν κάποια μπουκάλια δικά μου, δεν ξέρω. Λοιπόν. Άρα είχε φτάσει μέχρι και το Πρωθυπουργό. Και μου έδωσε και συγχαρητήρια από ό,τι ξέρω. Εμπιστοσύνη, αλφα κρασί. Ακριβώς. Επιπλέον θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Με τους Ιταλούς εδώ πέρα με τον πόλεμο, στην κατοχή με τον πόλεμο, εδώ πέρα που δείχνουμε αυτό εδώ πέρα, ήταν κλεισμένο. Το είχατε τυχήσει, Ναι,
Όχι, εγώ γιατί. Ναι, η οικογένεια, αλίμονο. Λοιπόν, ο πατρός μου και η μητέρα μου. Ναι. Και εδώ φυλάγανε όλοι οι χωριανοί, οι περισσότεροι δηλαδή συγγενείς του πατέρα μου, φυλάγανε τα τρόφιμα, πατάτες, δηλαδή, κρασιά, ό,τι είχαν. Σε αυτό το κομμάτι και εδώ πέρα αριστερά. Γιατί οι Ιταλοί ό,τι βρίσκαν το πέρα. Γιατί οι Ιταλοί μπαίναν στα σπίτια μέσα, το κλέβανε για να φάνε. Και αυτή η αποθηκούρα σας έσωσε, έτσι. Εδώ μπροστά ήταν κλεισμένο όλο. Ναι. Ήταν ένα πορτάκι μοναχά. Ναι. Και πατέρα μου έβαλε ξύλα ιωμάρια που αυτά χρησιμοποίησαν τότε για τις αγωνίστρες. Οι αγωνίστρες ήταν το εξής. Η αγωνίστρα ήταν όπως είναι τα τζάκια τώρα, με μια πυροστιά και με μια κατσαρόλα. Κατσαρόλα τον λέγαμε ταβά ή πινιάτα. Λοιπόν, πάνω στην αγωνίστρα. Λοιπόν, εδώ μπροστά κάλυπτε τα τρόφιμα με ξύλα ιωμάρια. Για να μην δουν οι Ιταλοί ότι πήραν τα τρόφιμα μέσα. Και έτσι γλιτώσαν τα χειρότερα για την εποχή. Υπάρχει εδώ πέρα ένα ιστορικό, μια παράδοση. Αν θα έρθετε πιο μέσα, θα δείτε την κάβα εδώ πέρα με τα κρασιά. Εχθές έκανα τη δεύτερη παραγωγή μου, εφιάλωση. Ωραία, συγχαρητήρια. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλόπιοδο, πώς το λέτε. Καλόπιοδο. Τίμα οικογένειας Καλησπεράτη. Οι υπεύθυνοι για ό,τι πίνουμε και τους ευχαριστώ. Λοιπόν, και όπως βλέπετε, κύριε Μαυρόπουλε, κύριε Δημουλά, Μάκη Δημουλά και Τζέφη, βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή έξω από το σπίτι του Τσιφλικά, λένε οι άνθρωποι εδώ του χωριού, του Λαβράνου, το σπίτι. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα να μην πω πολλά πράγματα τώρα αυτή τη στιγμή εδώ, αλλά να περάσουμε μέσα. Εξάλλου εκεί μας περιμένει η οικοδέσποινα, η καινούρια βέβαια η οικοδέσποινα, έτσι, γιατί οι παλιοί δεν είναι στη ζωή, δεν είναι ανάμεσά μας, όπως καταλαβαίνετε, γιατί ο Λαβράνος έζησε το 1800 πόσο, Μάκη? 816-17. Ο Λαβράν ήταν μια μεγάλη οικογένεια, είχαν διαδόχους, Ναι, κάποια στιγμή έσβησε η οικογένεια και το σπίτι το έχει πάρει μια κυρία. Ναι, σήμερα είναι. Πάλι έχει περάσει σε άλλη οικογένεια. Έχει περάσει σε άλλη οικογένεια. Όμως, κύριε Μαυρόπουλε, αξίζει τον κόπο να περάσουμε, να δούμε, γιατί σώζονται κάποια παλιά αντικείμενα σε αυτό το σπίτι. Η αρχιτεκτονική του μορφή. Και την αρχιτεκτονική μορφή του σπιτιού, αλλά ίσως περισσότερο να δούμε πώς ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι την εποχή εκείνη. Οι άρχοντες. Οι άρχοντες, κύριε Μαυρόπουλε. Όχι ο απλός κόσμος. Όχι, οι άρχοντες, βέβαια, σωστά. Αλλά, όταν είπα οι άνθρωποι, εννοώ τους ανθρώπους τούτους εδώ που επισκεπτόμεθα σήμερα, το αρχοντικό τους, το παλιό αρχοντικό τους. Ολόκληρο ταξίδι έκανα από την Αθήνα εγώ, Έτσι. για να μπορέσω να δω αυτή την ομορφιά. Πέρα από τις φυσικές ομορφιές της Κέρκυρας, είναι κάτι ξεχωριστό, κάτι ιδιαίτερο. Βέβαια, διότι εδώ συναντιέται, κύριε Μαυρόπουλε, ο πολιτισμός, έτσι, με τι θα το λέγαμε, εκτός από πολιτισμό, τι άλλο θα μπορούσαμε να πούμε. Συναντιέται ο πολιτισμό, η αρχιτεκτονική, με την αρχιτεκτονική, την παράδοση. Βλέπουμε ακριβώς αυτό που είπατε, το πώς ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι σε σχέση με τους άλλους ανθρώπους, τους απλούς, τους χωρικούς. Θα δούμε ότι υπάρχουν μέσα μέχρι και θερμοσύφωνες φερμένοι από την Αγγλία. Αλήθεια, έτσι. Του 1800 το έχω δει. Βεβαίως, έχω δει το σπίτι. Και έχω μείνει έκπληκτος. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα να μην πούμε άλλα πράγματα, γιατί οι φίλοι τηλεθεατές που μας βλέπουν και μας ακούνε θα έχουν την αγωνία να δούνε τι ακριβώς λέμε και να μάθουνε. Πάμε. Βεβαίως. Πάμε. Δείτε το χρώμα. Το ότι δεν το βάψανε και έχουν κρατήσει αυτή τη ματιέρα του παλιού είναι το ότι δείχνει όλο αυτό το χρόνο που έχει περάσει. Την παλαιότητα. Άμα το βάψεις σε αυτό το τοίχο, έχασε τελείως την αισθητική του πια.
Όμως εδώ μας περιμένει και η κυρία του σπιτιού, έτσι. Να πάμε λοιπόν να την καλησπερίσουμε. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δεχτήκατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα περάσω. Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε, αν δεν κάνω λάθος, στο Κατόι που λένε, στο μέρος που φυλάγανε τότε την εποχή εκείνη τα κρασιά τους. Και όχι μόνο. Και φτιάχναν τα κρασιά τους. Και τα φτιάχναν τα κρασιά τους, Ωραία. Τότε λοιπόν να προχωρήσουμε να δούμε εκείνα τα περίφημα βαρέλια, τα φοβερά βαρέλια που δεν ξέρω αν είπατε προηγουμένως ότι αυτό το σπίτι, αυτό το κτίριο, το κομμάτι ίσως αυτό, χρονολογείται περίπου 500 χρόνια. Το κομμάτι αυτό εδώ. Μόνο το κομμάτι αυτό. Αυτό, γιατί υπάρχουν δύο προεκτάσεις. Ναι. Που μπορεί να έχει διαφορά η μία με την άλλη 100 χρόνια τουλάχιστον. Γι' αυτό υπάρχουν και δύο εσωτερικές σκάλες και μία εξωτερική. Α, μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε εδώ ήταν τα βαρέλια εκείνη της εποχής. 100 χρόνων τουλάχιστον. 100 και χρόνια. λένε ότι είναι φερμένα από Γαλλία. Ναι. Τα γεμίζανε, είχαν αμπελώνες, τα γεμίζανε με κρασί και κάνανε εξαγωγή κρασιού στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό, Έχουν βρεθεί μπουκάλια. Να σας πω, τα βρήκατε σε αυτή την κατάσταση που βλέπω σήμερα. Όλος αυτός ο χώρος ήταν ερείπιο. Ήταν ερείπιο. Πολύ ενδιαφέρον λοιπόν να μας πείτε. Και πώς έγινε. Με πολύ προσωπική δουλειά. Πολύ προσωπική δουλειά. Πολύ προσωπική δουλειά. Εδώ μέσα οι μόνοι μάστερ που μπήκαν ήταν ηλεκτρολόγος και ο Μαραλός. Και τα δικά σας τα χεράκια δηλαδή περιποιηθήκανε αυτό το. Τι να πω, μουσείο. Γι' αυτό έγινε και τόσο όμορφο. Ναι, έχετε δίκιο. Όταν είναι όμορφος ο άνθρωπος, ο οποίος φτιάχνει ψυχικά εννοώ, όχι μόνο εμφανισιακά. Έτσι. Γίνεται όμορφος και ο χώρος. Τα βαρέλια δίνει κάτι από την δεν έχουν κρασί μέσα. Όχι, έτσι. Όχι. Αυτό δεν έλειπε. Αλλά υπάρχει όμως παλιό κρασί κάπου που θα το δούμε αργότερα. Υπάρχουν πολλά μπουκάλια με πολύ παλιό κρασί. Το πρώτο χρονολογείται από το 1896 και το έχω συνδυάσει με την πρώτη Ολυμπιάδα. Συμβολικό. Λοιπόν, να έρθουμε όμως και σε αυτό εδώ το εργαλείο. Εργαλείο είναι μηχανή, τι είναι ακριβώς? Πρέπει να είναι αντιλία. Είναι αντιλία. Είναι αντιλία. Γιατί εδώ είναι πατητήρια, τα ξέρω. Να το δούμε λοιπόν, υπάρχει και ένα πατητήρι, λέει εδώ. Δύο είναι. Δύο πατητήρια, βέβαια. Όπου βέβαια τα χρησιμοποιούσαν τότε για να φτιάξουν το κρασί, βάζοντας τα σταφύλια μέσα. Ναι, και αυτά χρονολογούνται τουλάχιστον 400 χρόνια, έτσι μου έχουν πει. 400 χρόνια, μα σίγουρα έτσι θα είναι. Βάζαν τα σταφύλια και με την αντιλία, το μούστο, πήγαιναν στα βαρέλια. Ωραία. Μου επιτρέπετε να προχωράω εγώ, γιατί έχουμε πάρα πολλά και σημαντικά ακόμα να δούμε, όπως. Αυτά εδώ, τι είναι ακριβώς αυτό που βλέπω, τι είναι? Πρέπει να είναι η βαλίτσα που την χρησιμοποιούσαν στα ταξίδια τους. Γι' αυτό και τα αρχικά επάνω. Α, είναι η βαλίτσα που χρησιμοποιούσαν οι τότε ιδιοκτήτες στα ταξίδια τους, Και αυτό και το άλλο, μπαούλα, την βαλίτσα. Αυτό εδώ. Ναι. Αυτό εδώ. Μάλιστα. Οπότε βλέπετε και τα αρχικά επάνω. Ναι, έχετε δίκιο. Και τα αρχικά. Σωστά. Πολύ σωστά. Λοιπόν, εδώ βλέπω να πούμε μια συλλογή κρασιών, να την πούμε, πώς θα την πούμε? Ναι, τα έχω διαλέξει αναδεκαετία από ένα. Αναδεκαετία από ένα. Και με το πρώτη δεκαετία ποια είναι? 1896. 1896. Και το τελευταίο? Το 63 νομίζω. Το 63. Ναι, βέβαια, σωστά, δίκιο. Εδώ. 1963. Αναδεκαετία με Βαλκανικούς πολέμους το 12, 13, το 40, 41, 42. Ωραία. Μάλιστα, μέσα και εδώ βλέπω ένα δίπλωμα. Είναι χρυσού βραβείου. Το πήραν στην έκθεση της Θεσσαλονίκης το 1932 και έχω βρει και αντίστοιχο μπουκάλι το 1932. Να ρωτήσω τώρα κάποιον από τους κυρίους που ξέρουν, τους άντρες ίσως που πίνουν καλό κρασί. Αυτό εάν το ανοίξουμε σήμερα, που είναι, όχι αυτό, αυτό το τελευταίο, το πρώτο, που είναι από το 1800 είπατε, 96. Συνήθως τα πολύ παλιά κρασιά, από ό,τι έχω ακούσει από ειδήμονες, γιατί εγώ είμαι ειδήμονας μόνο στα ειδήποτα. Συνήθως αυτοί που ξέρουν εδώ στα χωριά λένε ότι εάν το μπουκάλι δεν το περιποιείσαι, δεν το γυρνάς, δεν το έχεις ήσυχο μέρος κτλ. Και τα αφήσεις πάρα πολύ καιρό εκτεθειμένο σε ένα σημείο,
Πιθανόν να σου χάρη να είναι χαλασμένο το κρασί. Πιθανόν να χαλάσει. Δηλαδή το κρασί θα πρέπει να το γυρνάνε, να το κατά διαστήματα, κατά χρονικά διαστήματα. Εδώ δεν ξέρω τι περιποίηση μπορεί να γίνει και μπορεί να το κρασί. Ήταν γυρισμένα, ήταν φτιαγμένα όλα. Και μάλιστα η σκόνη παίζει αυτό το ρόλο και γι' αυτό δεν την καθαρίζουν. Γιατί μπορεί να καταλάβει με τη σκόνη που κάθεται πάνω προς ποια μεριά θα πρέπει να γυρίσει στο μπουκάλι. Όχι, ήταν πολύ σκόνη πάνω και υπάρχουν και άλλα μπουκάλια που μπορώ να σας δείξω. Ναι, βεβαίως θα τα δούμε αργότερα, όμως να πούμε και εδώ ότι αυτό είναι μια ζυγαριά εποχής. Έτσι, πώς τις λέγανε. Πλάστικα. Από ό,τι ξέρω είναι λίμπρες επάνω. Α, μάλιστα. Άρα είναι προπολεμική. Προπολεμική, Μακή. Ναι, σίγουρα. Αυτή είναι προπολεμική. Όμως ήθελα τώρα να προχωρήσουμε σε αυτό το χώρο και να πάμε να δούμε το περίφημο θερμοσύφωνο της εποχής εκείνης. Για πάμε. Σίγουρα οι χωρικοί τότε θα το βλέπαν αυτό πολύ περίεργα. Το μηχάνημα αυτό το θεωρούσαν κάτι το μαγικό. Κοιτάξτε παιδιά, ένα Χριστούγεννα. Αυτό εδώ ήταν το θερμοσύφωνο της εποχής εκείνης. Ένα κομψοτέχνημα, όπως βλέπετε, με τις βρύσες του, ζεστό και κρύο ίσως. Και κάτω τι βάζανε, τα κάρβουνα, ξύλο ή κάρβουνα άραγες, δεν ξέρει κανείς, ναι. Τέλος πάντων, όμως αυτό ήταν ένα θερμοσύφωνο τελικά. Βέβαια εδώ, ναι, θέλετε να προσθέσετε κάτι ίσως. Όχι, απέναντι για τη συσκευή με το τσίπουρο και το λαδοφυλάκι. Α, ναι, θα τα πούμε και αυτά. Όμως αυτό εδώ. Είναι ένα έπιπλο βέβαια, με μεγάλη αξία από ό,τι βλέπω. Σε τι το χρησιμοποιούσαν ακριβώς, μπορούμε να πούμε ότι ήταν τα λεγόμενα σερβάν που λέμε εμείς. Ναι, και υπάρχουν και άλλα επάνω. Υπάρχουν και άλλα κομμάτια. Άρα ήταν ένα σερβάν. Όπως επίσης εδώ ήταν πιστεύω πώς το λέω, λαδοφυλάκιο. Το λαδοφυλάκιο. Φυλάγανε μάλλον κρύβαν. Το λάδι από τους υπηρέτες. Από τους υπηρέτες. Τι κάνουν οι υπηρέτες στην εποχή εκείνη. Και από τα ποντίκια φαντάζομαι. Και από τα ποντίκια φαντάζομαι. Τι κάνανε την εποχή εκείνη οι υπηρέτες, κλέβαν το λάδι, μπορούσαν να κλέψουν από το λάδι. Άλλες εποχές, ήταν δεδομένα η κλειδαριά ήταν η ίδια με το κλειδί, της εποχής όλα, δεν έχουν περάσει τίποτα από όλα αυτά, απλώς έχουν καθαριστεί και μέσα είναι η συσκευή που βάζει το λάδι. Α, μάλιστα. Βρισκόμαστε του παλαιοαρχοντικού και από ό,τι βλέπω αυτό εδώ ήταν η κουζίνα που μαγειρεύανε, δηλαδή η κουζίνα η ηλεκτρική σήμερα για μας, κουζίνα με ξύλα όμως για εκείνους στην εποχή εκείνη, έτσι. Λοιπόν, από εδώ σίγουρα είναι τα πορτάκια της, δεν ξέρω πώς ανοίγουν, έτσι ακριβώς, ναι, που μπαίνανε τα ξύλα ή τα κάρβουνα, ξύλα, έτσι. Και φερμένανε αυτό εδώ το χώρο, όπου και μαγειρεύανε. Ίσως το είχαν και για να ζεσταίνονται. Μάλλον για μαγείρεμα πρέπει να ήταν. Μόνο για μαγείρεμα. Μάλιστα. Λοιπόν, να τα κλείσουμε. Αυτό είναι από πέτρα. Είναι πέτρα είναι. Από πέτρα είναι αυτό, ξύλο, τι είναι, όχι. Δεν μπορεί, πέτρα πρέπει να είναι. Όπως επίσης και στον τοίχο βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλά σκεύη, μπακυρικά σκεύη που λέγαμε, έτσι, που λέγανε και τότε, τα οποία χρησιμοποιούσαν σίγουρα για να μαγειρέψουν, για να βράσουν, για να βάλουν στο φούρνο, για 1002 χρήσεις, έτσι. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο που είναι το τηγάνι, που δεν το έχω ξαναδεί. Ούτε και εγώ, αυτό το σχήμα όχι. Και άρα, ξέρετε τι μου θυμίζει, τη σημερινή φριτέζα. Να το πω έτσι. Το σχήμα του ψαριού και δίπλα είναι για το σερβίρισμα. Και δίπλα είναι για το σερβίρισμα. Μάλιστα. Πολλά μπακύρια, τα οποία βέβαια σήμερα συντηρούνται από ό,τι βλέπω μόνο με καθαριότητα, έτσι. Μόνο με γυάλισμα. Πολύ γυάλισμα. Τώρα πηγαίνουμε για άλλες εκπλήξεις στον άλλο όροφο. Πού βρισκόμαστε λοιπόν, στον επάνω όροφο, που και εδώ, όπως είπα και προηγουμένως, εκπλήξεις μας περιμένουν. Πολύ παλιά έπιπλα της εποχής εκείνης βέβαια, με τεράστια αξία. Αυτό εξάλλου φαίνεται, έτσι δεν είναι. Εδώ είναι το σαλόνι,
Από ό,τι βλέπω και η βιβλιοθήκη τότε, η βιβλιοθήκη και σήμερα σώζεται ως ξύλο εννοώ, αλλά και τα βιβλία της, όπως τα βρήκατε. Μερικά είναι πολύ παλιά βιβλία. Μερικά είναι πολύ παλιά βιβλία. Μάλιστα. Εδώ σίγουρα θα ήταν το γραφείο, να το πούμε ένα είδος γραφείου ή τραπεζά. Γραφείο ήταν γραφείο με τη βιβλιοθήκη. Ήταν το γραφείο με τη βιβλιοθήκη. Βέβαια, μάλιστα. Οπότε να προχωρήσουμε σε ένα άλλο σημείο, όπου είναι το σαλόνι και το τζάκι της εποχής εκείνης, έτσι. Μάλιστα. Και τα παλιά έπρεπε. Ναι, όπως ήταν. Το 1800. που ξέρω είναι ότι η τραπεζαρία είναι πάρα πολύ παλιά και μια αξία έτσι μου έκανε. Η τραπεζαρία, όπως και τα δύο έπιπλα, αυτό και το άλλο. Δεν ξέρω ποια χρονολογία είναι. Δεν την ξέρω τη χρονολογία, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, ξέρω φαίνεται ότι αυτό είναι τουλάχιστον 300 ετών και. Μάλιστα. Και με το πιάνο. Το πιάνο που για την εποχή τουλάχιστον εκείνη νομίζω ότι ήταν ένα είδος πολυτελείας, θα το λέγαμε, για την εποχή εκείνη με την ουρά, το πιάνο με την ουρά, έτσι. Αλλά ξέρω ότι το 1900 η κυρία έπαιζε πιάνο. Έπαιζε πιάνο. Όπως έχω βρει και βιβλία μαζοτούρες, της εποχής εκείνης. Παρτιτούρες, Μάλιστα. Και το ρολόι θεωρείται πολύ παλιό. Και το ρολόι επίσης. Και το παλιό. Και τα έπλα και ξέρω ότι είχαν φέρει διακοσμητή από Αγγλία για να το κάνουν. Μάλιστα. Και θα ήθελα να προχωρήσουμε και σε μια κρεβατοκάμαρα. Να δούμε πώς ήταν και οι κρεβατοκάμαρες στις παλιές κρεβατοκάμαρες. Όλα τα κρεβάτια είναι παλιά. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε πώς ήταν βέβαια οι παλιές κρεβατοκάμαρες στα παλιά κρεβάτια. Είναι σιδερένια, παλιά κρεβάτια. Σιδερένια, μασίφ πρέπει να είναι, σίγουρα έτσι. Και από ό,τι ξέρω ήταν των αρχόντων. Αυτή η κρεβατοκάμαρα ήταν των αρχόντων. Κοιμόντουσαν σε ξεχωριστά κρεβάτια. Είχαν ξεχωριστά κρεβάτια, μάλιστα. Για να έχει την ησυχία του καθένας, έτσι. Ωραία. Και η τουαλέτα της κυρίας εδώ. Πατήσουμε λίγο στα φωτιστικά αυτού του δωματίου, αυτού του σαλόνι. Και θέλω έτσι να μου εξηγήσετε μερικά πράγματα. Το βρήκατε ακριβώς όπως το βλέπω εγώ τώρα. Έτσι το βρήκατε. Βρήκα τις αλυσίδες σε μια αποθήκη. Ναι. Μαζί με την γράπωση, δεν ξέρω τι είναι. Και πήγαμε και το δώσαμε σε κάποιο ειδικό να μας κάνει τη λάμπα. Και μας είπε ότι για πρώτη φορά βλέπει τέτοια παράσταση. Δεν το έχει ξαναδεί. Δεν ξέρει να το χρονολογήσει αυτό. Δεν ξέρει και να το χρονολογήσει. Άρα θα είναι. Και βγήκε η λάμπα αυτή. Πολύ παλιό. Και βγήκε αυτή η λάμπα τελικά, έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, επωφελήθηκα που βρέθηκα για λίγο μόνη μου σε μια γωνιά του σπιτιού. Δεν είναι η κυρία που μας συνοδεύει από την ώρα που ήρθαμε. Και άνοιξα έτσι μια βιτρίνα. Έλατε όμως να δούμε τι έχει μέσα αυτή η βιτρίνα. Για έλατε. Αχα! Πρέπει να ήταν κυνηγοί οι άνθρωποι εδώ πέρα. Βλέπετε? Πιστόλια, καραμπίνες και κάτι κέρατα βλέπω, αλλά δεν ξέρω τώρα τι είναι, ποιανού είναι, τι χρησιμεύανε, τι τα θέλανε. Λοιπόν, να το κλείσω γρήγορα μην έρθει η κυρία και με δει. Λοιπόν, και από ό,τι ανακάλυψα μέσα σε αυτό το σπίτι που κάνω τόση ώρα, αν θέλετε, έτσι ένα περίπατο και μόνη μου, ναι, ανακάλυψα ότι υπάρχει η παλιά σόμπα που ζεσταίνονταν οι άνθρωποι, αλλά είναι όλοι από πορσελάνη από ό,τι καταλαβαίνω, γιατί έτσι όπως το άνοιξα, κατάλαβα ότι πρόκειται για πορσελάνη.
Βέβαια, εδώ, σε αυτό το σπίτι, ανακαλύψαμε και ένα καταφύγιο. Δεν ανακαλύψαμε, δηλαδή. Μας είπαν ότι υπάρχει και το καταφύγιο. Και μου λένε να περάσω μέσα. Έχει λέει και νυχτερίδες. Περάστε. Αν ακούσετε καμία στριγγιά, μην φοβηθείτε. Θα είναι νυχτερίδα που θα έχει τρομάξει. Εγώ θα είμαι. Αυτό είναι το καταφύγιο που γίνηκε το 1939 με 40 με τον Ιταλικό βομβαρδισμό. Για να μπορέσουν να κρύβονται εδώ πέρα που ήρθαν όταν το 1940 γίνεται αυτή η τα αεροπλάνα στην Κυριακή βόμβες, ήταν και πολλοί δικοί τους εδώ μέσα. Και κρυβόταν εδώ μέσα. Κρυβόταν εδώ πέρα και σωθήκαν οι άνθρωποι, έτσι. Ναι, αλλά το πρόβλημα δεν βομβαρδιστήκε. Ναι. Τώρα, μιας και δεν υπάρχουν βομβαρδισμοί, κύριε Δημήτρη, να φύγουμε έξω. Βέβαια, τώρα μπορούμε να φύγουμε τώρα. Από εκεί ήταν, ας πούμε, από εκεί. Παραμονεύουν οι νυχτερίδες εδώ, παραμονεύουν. Παραμονεύουν, τις φοβάμαι εγώ τις νυχτερίδες. Από εκεί ήταν να σε υποδέσουμε που έπαιρνε τον αέρα για... Ναι, για να πάει. Πολύ ωραίο εξαερισμό. Έχει και εξαερισμό με την κατευθείαν. Και πολύ δροσιά, να σας πω κάτι. Εδώ είναι air condition, σαν να έχει air condition. Ναι, μα είναι κάτω από τη γη. Εδώ είναι καλή αποθήκη για κρασιά. Α, βέβαια. Ωραία, ωραία.
Κοντά μας είναι η πρόεδρος, η οποία βεβαίως μας συνοδεύει, θα έλεγα, από το πρωί σε αυτό το διπορικό, πότε μπροστά από τις κάμερες, πότε πίσω από τις κάμερες. Ήρθε λοιπόν η ώρα να της δώσουμε όλη την ευκαιρία για να μας μιλήσει, Μάκη, για τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Χλωμού, που από ό,τι γνωρίζουμε έχει πάρα πολλές δραστηριότητες. Κυρία Αναστασία. Είναι δυναμικός σύλλογος. Έτσι, είναι δυναμικός. Όμως, να τα πάρουμε την αρχή όλα. Πότε ιδρύθηκε? Το 1983. Ναι. Μια ομάδα ανθρώπων αποφάσισαν να οργανώσουν και να δημιουργήσουν ένα πολιτιστικό σύλλογο. Το θετικό της όλης προσπάθειας είναι ότι από την αρχή προσπάθησαν να έχουν δική τους περιουσία. Αγόρασαν το οικόπεδο, ξεκίνησαν να χτίσουν αυτό το κτίριο. Το οποίο έχει πολύ αγάπη, πολύ μεράκι και πολλή προσπάθεια για να γίνει. Έτσι. Είναι ένα κτίριο 200 τετραγωνικών και 200 τετραγωνικά όροφος. Έχει στο πνευματικό κέντρο που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, είναι μια αίθουσα πολλαπλών χρήσεων. Εδώ κάνει πρόβα η χοροδία, πρόβα το χορευτικό. Είναι τα τμήματα που απαρτίζουν το σύλλογο. Έχει διατεθεί αίθουσα για οτιδήποτε έχει χρειαστεί στο χωριό. Κάποια στιγμή τη δώσαμε και για ιατρείο. Κάποια στιγμή γίνονται ομιλίες, διαλέξεις. Ό,τι μπορεί να χρειαστεί το χωριό είναι στη διάθεση η αίθουσα για το κοινωνικό σύνολο. Είναι ένας σύλλογος που έχει απλώσει τις δραστηριότητες σε πάρα πολλούς τομείς. Η χοροδία μας και το χορευτικό μας έχουν να δείξουν ένα πολύ μεγάλο βιογραφικό μεταξύ εντός της Ελλάδας, στο εξωτερικό. Θυμάμαι Χριστούγεννα 2003 όλο το χωριό, γιατί όλο το χωριό είμαστε τη χοροδία και το χορευτικό. Ακριβώς. 75 άτομα να κάνουμε Χριστούγεννα στο Μόναχο, καλεσμένοι του Ένωσης Επτανήσεων Μονάχου, ανεπανάληπτες εμπειρίες. Την Ελλάδα την έχουμε γυρίσει σχεδόν όλοι. Με τη χοροδία και το χορευτικό. Κάποιες φορές μαζί όλοι, κάποιες φορές πηγαίνει το χορευτικό αλλού, η χοροδία αλλού. Μεμονωμένα. Στις εκδηλώσεις της Κέρκυρας και γενικά στα δρόμενα τα πολιτιστικά της Κέρκυρας είμαστε πάντα παρόν. Σε ό,τι χρειαστεί από το Δημοτικό Θέατρο, σε συμμετοχή σε άλλα χωριά και σε άλλες εκδηλώσεις. Αυτό θα έλεγα τώρα, σας έχω δει και σε άλλα. Ναι, έχουμε να συμμετέχετε ως χοροδία και ως χορευτικό. Έχουμε και την τιμή τα τελευταία 10 χρόνια. Βγάζουμε και τον επιτάφιο του Φαλιράκη, τον πρώτο επιτάφιο που βγαίνει τη Μεγάλη Παρασκευή από το Φαλιράκη στην πόλη. Πηγαίνει η χοροδία Χλωμού. Εμείς σαν σύλλογος διοργανώνουμε στάνταρ. Η πρώτη εκδήλωση της χρονιάς είναι τα Θεοφάνεια, η κοπή της πίτας. Εδώ μέσα στο κτίριο, όπου είναι ουσιαστικά μια γιορτή που την περιμένει όλο το χωριό. Και κατά τη διάρκεια του έτους έχουμε τουλάχιστον 2 ή 3 οργανωτικές εκδηλώσεις που τις κάνουμε εμείς. Εκδηλώνουμε τριήμερο αυγουστιάτικο στο χωριό, συν κάποιες εκδηλώσεις στο θέατρο ή κάποιο ταξίδι. Για φέτος το πρόγραμμα είναι Βόιο, Βρεβενά. Μας έχουν ήδη καλέσει, έχουμε ήδη συμφωνήσει για το χορευτικό τον Ιούλιο και τη χοροδία τον Αύγουστο. Έχουμε μια πρόσκληση από τη Σαντορίνη που δεν έχουμε ακόμα αποφασίσει αν θα συμμετέχουμε ή όχι κατά Σεπτέμβρη, γιατί πολύ πιθανόν τα παιδιά να έχουν πάει σχολείο και να μην προλαβαίνουμε.
Εκδηλώσεις στο τριήμερο Αυγούστου 10-11-12 έχουμε εμείς στο χωριό φέτος με φεστιβάλ χοροδιακό, φεστιβάλ χορευτικό και θεατρικό, καλεσμένους. Ναι. Ο Σύλλογος έχει πάρα πολλά μέλη, ενεργά όμως δυστυχώς τα τελευταία χρόνια όλο και λιγότερα, γιατί ο κόσμος έχει τις δουλειές του, μεγαλώνουμε, φεύγουνε. Ναι. Είναι όμως ένα σημείο αναφοράς για το χωριό. Και το κτίριο αυτό είναι μια περιουσία για τους Κολομιάτες, γιατί δεν είναι δημοτικό. Δεν μπορεί να το πάρει ο Δήμος ή κάθε Δήμος ή κάθε κράτος. Είναι ένα κτίριο που θα μείνει στους Κολομιάτες. Θα μπορούσες, Αναστασία, να μας πεις δύο λόγια για τις πολλές παλιές φωτογραφίες που έχετε εδώ που φιλοξενείτε, συν την έκθεση ζωγραφικής? Ναι, η έκθεση ζωγραφικής είναι ένα γεγονός που συμβαίνει τώρα, για κάποιους μήνες θα είναι εδώ. Οι φωτογραφίες που είδατε είναι καθαρά οι δράσεις του Συλλόγου στο πέρασμα του χρόνου, δηλαδή αναμνηστικά από τις δραστηριότητες που έχουμε κάνει, τις εκδηλώσεις. Έχουμε όμως και ένα αρχείο μαυρό-άσπρο φωτογραφιών. Κάποιες αεροφωτογραφίες του χωριού με εντυπωσιάσαν. Αεροφωτογραφίες είχαμε κάνει μια προσπάθεια το 2004 και σηκώσαμε αεροπλάνο. Πληρώσαμε δηλαδή ο Σύλλογος χρήματα για να ανέβει ένα αεροπλάνο και να κάνει τουριστική φωτογράφηση. Έχουμε καταγράψει όλη την περιοχή. Οι δύο όμως μαυρόασπρες μεγάλες φωτογραφίες που είναι στην κορνίζα, οι μαυρόασπρες, οι πανοραμικές του χωριού, έχουν δωρηθεί στο Σύλλογο από ένα σμήναρχο Χλωμιάτη, όπου είχε περάσει κάποτε με το πολεμικό το αεροπλάνο και τις έχει βγάλει με τη δική του φωτογραφία. Ποια χρονιά? Νομίζω ότι είναι το 1958. Νομίζω. Εξάλλου θα επισκεφθούμε τώρα και εμείς αυτή την έκθεση, και τη μία και την άλλη. Και τη φωτογραφική έκθεση που υπάρχει εδώ, αλλά και τη ζωγραφική, η οποία ζωγραφική έκθεση, αν δεν κάνω τώρα λάθος, είναι του κ. Μάντιλα. Ναι, Φιλίπ Μάντιλα. Έχουμε παραχωρήσει το χώρο για να ενισχύσουμε την επισκεψιμότητα του χωριού μας, αν θέλετε. Δηλαδή να υπάρχει και κάτι άλλο στο χωριό μας, όπως ανεβαίνουν οι επισκέπτες, να έχουν να δουν και κάτι πιο εξειδικευμένο, όπως είναι μια έκθεση ζωγραφικής. Μελλοντικά σχέδια για τον πολιτιστικό σύλλογο? Μελλοντικά σχέδια πολλά, δράσεις πολλές, επιτακτική ανάγκη να διατηρηθεί, μεγάλη μάλλον η κληρονομιά, η ευθύνη της κληρονομιάς που έχουμε από τους προηγούμενους, του κτηρίου βασικά και των τμήματων, γιατί τα κόστη είναι πολύ μεγάλα για τη λειτουργία. Είναι οι δάσκαλοι και κάθε φορά πρέπει να γίνεται κάτι στην υποδομή. Ο πάνω όροφος θα προβλέπεται για μουσείο. Έχουμε ήδη κάνει μια συνεργασία με το Μουσείο Μπενάκη στην Αθήνα και μας έχει δώσει ένα σχέδιο για λογογραφικό μουσείο. Πολύ σπουδαίο αυτό. Έχετε συλλέξει ωστόσο πράγματα? Τα πράγματα έχουμε συλλέξει, έχουμε συλλέξει, είναι αποθηκευμένα. Βέβαια με την οικονομική κρίση και την ανυπαρξία ουσιαστικά πλέον κράτους και τοπικής αυτοδιοίκησης, είναι δύσκολη η χρηματοδότηση και είναι δύσκολο να πετύχεις κάτι. Άρα εμείς στραφήκαμε στο γνωστό παλιό τρόπο. Πρέπει να βασιστείς στα δικά σου πόδια. Και στον εθελοντισμό. Και στον εθελοντισμό, αλλά επειδή και ο κόσμος δεν είναι τη δυνατότητα που είχε, γιατί σαφώς όλα αυτά τα χρόνια και όλα ό,τι έχει γίνει με τη βοήθεια του χωριού. Δεν έχει γίνει με δικά μου λεφτά, ούτε του προηγούμενου προέδρου, ούτε του προηγούμενου προέδρου. Είναι εισφορές των χωριανών και κάθε φορά που βγαίνουμε να δώσουμε μερολόγιο, να δώσουμε οι λαμπάδες στο Πάσχα, να αγοράσουν, να συμμετέχουν στις εκδηλώσεις. Ήδη τα τελευταία 2 χρόνια λόγω κρίσης οι χοροδοί και οι χορευτές πληρώνουν το δασικό του μόνοι τους. Γι' αυτό και συντηρείται αυτό ο πολιτισμός. Πληρώνουν μόνοι τους. Πρέπει όμως να στραφούμε σε έσοδα. Και για να μην πάει τίποτα χαμένο, πρέπει τα έσοδα να είναι γρήγορα και αποτελεσματικά. Έχουμε κάνει λοιπόν 2 δράσεις εμπορικής δραστηριότητας. Όπως πέρσι συμμετείχαμε στη δημοκρασία του Δήμου Κέρκυρας, του καινούριου Καλλικράτιου, και πήραμε πόστο στην παραλία του Ίσου και είχαμε εξαπλώστρες, εκμετάλλευση, δημιουργώντας και θέσεις εργασίας για τα παιδιά του χωριού και ένα έσοδο για το Σύλλογο. Και για κάτι πρωτοπόρο και το οποίο ξεκίνησε τώρα και θα βγει το επόμενο Σαββατοκύριακο σε λειτουργία, είναι περιήγηση στο κεντροδάσος με άλογα. Αγόρασε ο Πολιτιστικός Σύλλογος άλογα. Έχουμε δημιουργήσει και εκεί θέσεις εργασίας ξανά. Και με τα άλογα αυτά ο επισκέπτης, έναν διαμοιβής, θα μπορεί να πάει μια βόλτα μιας ώρας και 20 λεπτών μέχρι το κεντροδάσος, να δει τη λίμνη, τον νήσο, το μοναδικό αυτό απείρου κάλλης τοπίο που δεν υπάρχει πουθενά άλλο στη Μεσόγειο. Και από εκεί ο Σύλλογος φυσικά θα αποκομίσει κάποια εισοδήματα που θα τον βοηθήσουν στη λειτουργία του. Αν σκεφτείτε ότι θέλουμε μόνο 2.000 ευρώ για πετρέλαιο το χειμώνα, για να συντηρήσει. Από πού θα ξεκινάνε? Ξεκινάνε από τη διασταύρωση που πηγαίνει στον Ίσο, στην παραλία. Δεν φτάνουμε στην παραλία. Μόλις τελειώνει άσφαλτο, τα χωράφια δηλαδή του κόσμου, ιδιοκτησίες. Από εκεί στρίβεις δεξιά που λέει Λίμνη Κορισίων και πηγαίνοντας μέσα στο κεντροδάσος, παραλίμνια δηλαδή θα είναι η διαδρομή. Καταλήγει στο κεντροδάσος, στην καρδιά του πρώτου λόγου που λέμε τοπικά εδώ. Θαυμάζοντας έτσι ο επισκέπτης ένα μοναδικό πράγμα που δεν έχει ξαναδεί, τους κέδρους, τους αμόλοφους, και δεξιά του συνέχεια έχει τη λίμνη
με τα πουλιά. Οπότε. Εσωτερικά θα είναι. Εσωτερικά είναι καμία σχέση με την παραλία και τη λειτουργία της παραλίας, γιατί δεν έχει νόημα να του δείξεις νερό, θάλασσα. Θέλει να του δείξει ένα οικοσύστημα. Ένα οικοσύστημα. Είναι ένα οικοσύστημα μοναδικό, το οποίο είναι ταγμένο στο Natura, το οποίο έχει δάσος, άμμο και λίμνη και θάλασσα στο ίδιο σημείο. Όλη η περιοχή περιβάλλεται. Πολύ πρωτοποριακό. Πολύ πρωτοποριακό, βέβαια. Θα δούμε θα φάει το ξύλο στο τέλος. Γιατί, εδώ θα μας εξηγήσεις. Για ποιο λόγο θα φάει ξύλο κάποιος. Εντάξει, είναι μια καινούρια δραστηριότητα, την οποία είναι, αυτό που είπε και ο κύριος, είναι πολύ πρωτοποριακή. Είχαν την ιδέα του Διοικητικού Συμβουλίου. Θέλω να σας πω με περηφάνεια ότι κατά 90% είναι γυναικείο το Διοικητικό Συμβουλίο. Στο 7 μελές είμαστε 6 γυναίκες. Ωραία μου ακούγεται. Οπότε οι αποφάσεις μας είναι λίγο κεντρικές. Απλά περιμένουμε να έχει και ανάλογη επιτυχία ώστε να το ευχηθούμε. Και είμαστε σίγουροι. Βέβαια. Και εμείς το ευχόμαστε. Και μία βόλτα με τα άλογα, Όποτε θέλετε. Λοιπόν, 7 μέρες την εβδομάδα. Όποια μέρα σας βολεύει. Και επειδή εγώ έχω μάθει τασία. Ναι, βέβαια. Θα διαλέξω εγώ το άλογο, βέβαια. Έτσι, φυσικά. Υπόψη. Όχι, το λέω από τώρα για να εξηγούμε, για να μην παρεξηγούμε. Θα έρθω. Όποτε θέλετε. Μία βόλτα εκεί στο Έχουμε άνθρωπο που έχει κάνει εξειδίκευση για τη φροντίδα τους και την οδήγηση των επιβατών και των επιβατών, συγγνώμη. Ναι, τέλος πάντων. Τον άνθρωπο που θα πηγαίνει για υπασία. Να κάνει μια βόλτα, ας πούμε, το άλλο. Ναι, με ασφάλεια και σιγουριά. Πιστεύω, Μάκη, ότι οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι θα θέλουν να πάνε τη λεγόμενη τώρα υπασία, δεν είναι ακριβώς υπασία. Είναι βάδι, είναι περιήγηση, βάδι με το άλογο. Ένας περίπατος. με άλογο. Ένας περίπατος με άλογο, έτσι. Αυτό θα είναι. Είναι και αυτό μια χαρά. Και μια εμπειρία. Είναι κάτι διαφορετικό. Είναι πολύ διαφορετικό. Και μια εμπειρία, βέβαια. Ένας που δεν έχει. Εγώ που ξέρω την περιοχή και ανέβηκα πάνω πάει για πρώτη φορά πράγμα. Είδα πολύ διαφορετικά την περιοχή μου που έχω μεγαλώσει εκεί. Πάνω από το άλογο. Πολύ διαφορετικά. Βλέπεις διαφορετικά τα πράγματα. Θα το δούμε και θα το καταλάβουμε. Ναι, θα μπορέσουμε να το περιγράψουμε για να το καταλάβετε. Θα μπορέσουμε μετά να το περιγράψουμε πολύ πιο γραφεία. Βεβαίως. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα να ευχαριστήσουμε την Αναστασία, την πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου εδώ του κλωμού, και να κάνουμε μία μικρή περιήγηση στις δύο εκθέσεις που υπάρχουν εδώ μέσα. Ναι, να τις επισκεφθούμε. Το σημείο εδώ. Εδώ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εδώ είναι δεξιάκης και εδώ είναι πολιτιστικό σύλλογος. Ναι. Μάλιστα. Κουβέντα δεξιοδία δεν υπήρχε καν το υπόβαθρο. Είναι διάφορες εκδηλώσεις που έχουμε συμμετέχει. Το πολιτικό. Το πολιτικό εδώ. Όλοι με εκλογμένοι πολιτικοί και με εκλογμένοι πολιτικοί. του Σπύρου του Αλαμπάνου και έχει διατελέσει γραμματέα στην κοινότητα, είναι στο βήμα τώρα. Τα γενεολογικά δέντρα των οικογενειών του Χλωμού και έχει συγκεντρωμένα όλα τα στοιχεία γεννήσεων, γάμων, ληξιαρχικά στοιχεία όλων των οικογενειών από το 1650-1700 και μετά που έχει βρει στοιχεία. Μεγάλη έρευνα. Ναι, πολύ μεγάλη έρευνα, πολύ η προσωπική του έρευνα, το κόστος δικό του όλο και το έχει προσφέρει στον Πολιτιστικό Σύλλογο του Χλωμού και εμείς το διανέμουμε στους κατοίκους. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, να είναι καλά άνθρωπος, είναι πολύ ωραία δουλειά. Πάρα πολύ ωραία δουλειά. Μπορεί κάθε οικογένεια να δει τις ρίζες της και τα στοιχεία της και τους συγγενείς της. Αυτό θα είναι.
τελειώνει το εικονικό στο Κλωμό. Και στη Λίνια. Και στη Λίνια, βέβαια. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα, Μάκη. Υπέροχα. Θέλω να ευχαριστήσω με τους φίλους που μας συνόδευσαν, τον πρόεδρο του Συλλόγου, του τοπικού συμβουλίου, έτσι, τον πρόεδρο, τον φίλο μας τον Νίκο, που μας διηγήθηκε τόσο όμορφα όλα αυτά που ήθελε να μας πει. Την Αναστασία, βέβαια, που ήταν από την αρχή μαζί μας, από την αρχή και μπροστά από τις κάμερες και πίσω από τις κάμερες. Έκανε πολύ καλή δουλειά. Και φεύγουμε, τουλάχιστον εγώ, με τις καλύτερες αναμνήσεις. Και με την υπόσχεση ότι θα ξαναρθούμε. Βεβαίως. Σύντομα. Σύντομα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που επισκεφτήκατε το χωριό μας. Είναι ένα από τα καλύτερα χωριά της Κέρκυρας και το λέω χωρίς να θέλω να δείξω τοπικισμό. Είναι η θέση του και το φυσικό του περιβάλλον τέτοιο που το κάνει ένα από τα ομορφότερα και έχει και πολύ καλό κόσμο. Είμαι περήφανη για το χωριό μας. Αυτό το επιβεβαιώνει και η κάμερα, βέβαια. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που περάσατε και από το χωριό μας, στο διπορικό που κάνετε σε όλα τα χωριά της Κέρκυρας, αναδεικνύοντας την ομορφιά τους, τον πολιτισμό τους. Κάτι που δύσκολα ακόμα και εμείς οι Κερκυραίοι δεν γνωρίζαμε, δεν είχαμε τη δυνατότητα να το δούμε, έτσι όπως το παρουσιάζετε εσείς. Χαίρομαι που μπόρεσα να δείξω κι εγώ μέσα από τη δουλειά μας και τον πολιτιστικό σύλλογο ένα μέρος του χωριού μας, σε μια εκπομπή που έχει κύρος, σοβαρότητα και αξιοπιστία. Ελπίζω σε μια μελλοντική ξανά επίσκεψη σας στο χωριό μας. Ελπίζω όταν θα ξανάρθετε το κτίριό μας να είναι τελειωμένο. Και θέλω να σας αποχαιρετήσω από το χωριό μας με 2 κερκυραϊκά τραγούδια που έχουν υποθεί στο αρχοντικό της περιοχής μας, το αρχοντικό του Λαβράνου, που βέβαια έχει περάσει σε ιδιοκτησία άλλη τώρα. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους ανθρώπους για την ξενάγηση στο σπίτι τους.
Και ένα άλλο θα μας αφιερώσεις, έτσι, το πετινάρι. Το πετινάρι. Ποιος θα κάνει το πετινάρι? Της Κέρκυρα. Κέρκυρα το όνομα σου, μέχρι τη σκάλα του ουρανού φτάνουν τα βήματα σου. Στη γλυφάδα στο μπαρμπάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάτι, μια βαρκούλα με κουνιά θα μας πάει στη δασιά. Στη γλυφάδα στο μπαρμπάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάτι, μια βαρκούλα με κουνιά θα μας πάει στη δασιά. Κέρκυρα το όνομα σου, σε κάθε άκρο γυαλί σου, στα γαργαρά νερά σου. Στο νησάκι, στο γυμάρι, πρώτο βγαίνει το φεγγάρι, στο κασιόπι στα στενά θα σηκώσουμε πανιά. Στο νησάκι, στο γυμάρι, πρώτο βγαίνει το φεγγάρι, στο κασιόπι στα στενά θα σηκώσουμε πανιά. Κέρκυρα το όνομα σου, μοιάζουνε με παράδεισο τα βράδια τα δικά σου. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σιρτάκι και στο πόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σιρτάκι και στο πόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό.